Καλησπέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε κάποιες δουλειές με τα ποδήλατα. Ας αρχίσουμε. Θα κάνουμε ακόμα λίγο και... Λες και έκανε καμία ώρα. Please like, comment, subscribe. Μαλάκα, δικό μου είναι το κανάλι, γιατί μιλάς εσύ? Ό,τι και να είναι πριν λίγο, να το πιάσετε, να το γαμίσετε, να τον πηδήσετε. Και τώρα αν θέλετε, τώρα αν θέλετε κάντε like, subscribe, μια εγγραφή στο κανάλι, comment και θα δείτε. Αμόρι που θες subscribe. Αυτό δεν είναι Ντανιέλ. Έλα. Όπα, θα το ρίχνεις drift. Wow, σκόνη. Τώρα κάντε subscribe και like. Θα έχει συχνά βίντεο. Θα έχει συχνά βίντεο με αυτούς Θα εδώ. θέλαμε να σας πούμε ότι αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα comment, ένα share και να μας γράψετε στο Facebook. Θα μας βρείτε Ιβάν Τοντορόφ και Θεόδωρος Κλήμης. Να μας στείλετε μήνυμα ό,τι θέλετε και μπορούμε να το κάνουμε. Θα συνεχίσουμε με τα αστεία βίντεο στο YouTube κανάλι Ιβάν Τοντορόφ. Θα μας βρείτε και στο Θεόδωρος Κλήμης. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, όπως είπα, like και ας συνεχίσουμε με τον Ιβάν. Αυτό ήταν το fail. Το fail. Τέλος και bye. Και ας κάνουμε ένα τέλος με τον Ιβάν. Bye. Το ποδήλατο ρε μαλάκα. Περίμενα να με κάνεις τέλος με σούλα στη σκηνιά. Και το τέλος θα γίνει τώρα. Κυρίες και κύριοι, θα θέλαμε να σας πούμε για άλλη μια φορά να δώσετε ένα like, να πάρει μια πουτσα στο στόμα του. Εδώ τα All Star βλέπετε. Άντε κλείστο τώρα. Μια ώρα. Κάντε like, κάντε subscribe. Εδώ βλέπετε το τοπίο. Ας ανέβει ο Μπίλης μας να κάνει κάποια κόλπα. Αν θέλει βέβαια. Θέλεις Μπίλη? Όχι. Εντάξει, ας κάνεις κάποια κόλπα κι εσύ, Ιβάν. Τι μάλλον. Είναι και λιγάκι φέλη ο άνθρωπος. Θα θέλαμε να σας πούμε ότι κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Λοιπόν, θα θέλαμε ξανά να τα πει ο Ιβάν. Πάμε. Like, subscribe, εγγραφή. Subscribe το ίδιο. Comment, θα μας βρείτε στο... Κακάκια με μπάμιες. Λοιπόν, τη διαδικασία την ξέρετε. Like, comment, share, subscribe. Αυτά. Τα είπαμε 100 φορές, δεν πειράζει η σπούτσας μας. Άντε, γεια. Λοιπόν, την επόμενη φορά θα είμαστε με πιο πολλά βιντεάκια, πιο αστεία, πάλι κοντά σας, εγώ με τον Ιβάν. Βέβαια μπορεί να κάνει κάποια βίντεο ο Ιβάν μόνος του την επόμενη φορά μαζί.